Δες πως περάσαμε μία μέρα στη Σάμο. Βρισκόμαστε ακόμα στην Γκο, είναι Κυριακή, οπότε παίρνουμε το πρωινό στο δωμάτιο και πάμε να σκοτώσουμε τον χρόνο μας μέχρι να έρθει το πλοίο κατά τις 12 πίνοντας καφεδάκι. Το ταξίδι είναι πολύ μακρύ, είναι γύρω στις 5,5 ώρες. Ταξιδεύουμε λοιπόν με το Δωδεκάνησος. Είναι δύσκολα γιατί είναι μικρό πλοίο, κάνει πολλές στάσεις, κουνάει πολύ. Γενικά είναι μεγάλη ταλαιπωρία. Έτσι κάνουμε υπομονή, κοιμόμαστε λίγο. Στο κινητό δεν μπορούμε να πολύ είμαστε γιατί μέσα στο πλοίο δεν έχει σήμα πολλές φορές και πιάνει και από Τουρκία. Οπότε φοβάσαι μη σου έρθει καμιά κεφαλιά από τη Vodafone. Εν τέλει φτάσαμε τελικά στη Σάμο πεινασμένοι σαν σκυλιά. Και αφού αφήσαμε τα πράγματα, ξεκινήσαμε να ψάχνουμε πού θα φάμε. Ήταν κλειστό ένα μαγαζί που πάμε συνήθως και φάγαμε πολλή ώρα στο ψάξιμο. Μέχρι να κάτσουμε στο μαγαζί που βλέπετε, καθίσαμε σε ένα άλλο και πραγματικά πρώτη φορά νιώσαμε τόσο άβολα σε ένα μαγαζί. Μας κοιτούσαν έτσι πολύ περίεργα και εν τέλει φάγαμε εδώ πέρα πολύ νόστιμα. Εννοείται πήραμε πάρα πολλά πράγματα και δεν τα φάγαμε όλα. Κάνε ένα follow για να δεις το επόμενο.